Με του ουρανού τα τέρτια, τέρτια κι αν πηγαίνω μικρή να μου συμπαθείς. Σαν την παλιά παρέα συνεπέρνει και πώς να την αρνηθείς. Θέλω να σου μιλήσει τριδαλαργινή, ρίχνει με το σταμνί μάκρυς χειμώνας. Εδώ είναι η κλητορία δίπλα από την Πέλτα, εντάξει στην κλητορία, θα πάμε στο περιβαλλοντικό κέντρο. Εκείνη συνεχίζεται την κυρία συμπεριφορά που είναι απαράδεκτο τουλάχιστον. Αλλιώς θα κοιμηθεί ο καθένας, εκείνοι που θα μιλάνε θα κοιμηθούν μόνοι τους. Αυτή είναι η τιμωρία που έχουμε στην κλητορία. Δεν εννοείται σε μονόφυλλο με κάτι νυχτερίδες μέσα. Που λεγόταν κλήτορ. Αρχαία κλήτορ, από εκεί πήρε το όνομά της η κλητορία. Αρχαία πόλη, κλήτορ. Εκεί. Είναι κανένα 3 χιλιόμετρα. Λέγεται αλλιώς μαζέικα. Το είπατε μαζέικα. Ναι, μαζέικα. Ή κλητορία ή μαζέικα. Είδες Διονύση, φτάσαμε κιόλας. Έξω από την κλητορία είναι ή μέσα? Πού? Το ξενοδοχείο με το βάζω. Όχι, λέει 3 και 16. Ωραία είναι. Δεν τα ξέρω, δεν σου κάνει ωραία. Μαγικές εικόνες μας κλειδώσαν τη σκέψη και τη μιλιά. Φτάσαμε στην κλητορία. Εδώ είναι το ξενοδοχείο που θα μείνουμε. Ναι. Φόβουμε μη σε πάρει. Πήγαμε και στα σχόλια προς τη πήγαμε και στο σχολείο παλιά που έγινε μουσείο. Βαδίζουμε προς τις Αυτές παζάρια, πολύχρωμα παράθυρα, μα ψεύτικα ταξίδια που δεν αλλάζουν τίποτα κι όλα απομένουν ίδια. Τι θέλεις? Στο δωμάτιο που είμαστε εμείς, δίπλα είναι κατηγορία 3. Και τετράκονα. Η Αφροδίτη για την την Εύα για τη Σκαμπανάρης μικρή μου κι αν Ντυθήκαμε έτσι γιατί τώρα κάνει κρύο και θα πάμε για περίπατο. Κάνει κρύο και πρέπει κάτι να φορέσουμε. Φοράμε τα γάντια και το σκούφο για να μην κρυώνουμε. Ναι, και θα πάμε για περίπατο. Και το φουλάρι για το λαιμό. Και θα πάμε και στη... Θα πάμε περίπτωτο στη φύση και θα περάσουμε τέλεια. Παιδιά, για ακούστε, θα πάμε μια μικρή διαδρομή γύρω στη 1,5 ώρα όλα μαζί. Δηλαδή 1,5 ώρα υπολογίζουμε να γυρίσουμε πίσω. Απλώς να παρακαλέσω σε κάποιες στάσεις που θα κάνουμε να είμαστε προσεκτικοί γιατί είμαστε πολλοί για να ακούτε αυτό που έχουν να σας πούνε η κυρία Έλενα, εγώ και η κυρία Μαριάννα. Επίσης, κατά την επιστροφή μας δεν θα επιστρέψουμε τον ίδιο δρόμο. Εντάξει. Στην επιστροφή, μάλιστα, μπορεί να θα περάσουμε από δρόμο με άσφαλτο, μπορεί να περνάνε αυτοκίνητα, να είμαστε προσεκτικοί. Τώρα θα πάμε από ένα μονοπάτι. Εντάξει, μέχρι το πιτσάκι. Λοιπόν, θα προηγούμε εγώ μπροστά, παρακαλώ μπροστά από μένα κανείς για να έχουμε ένα σωστό ρυθμό. Κάποια ερώτηση έχει κανείς? Θα πάρουμε που καλό νερό μα είναι. Δεν χρειάζεται να γυρίσετε να πιείτε νεράκι. Αν όμως κάποιος δεν ψάχνει να πάρει οπωσδήποτε να πει, ας έχει μαζί του ένα νεράκι. Εντάξει, αν έχετε μαζί. Ελάτε το ένα από εδώ. Για να βλέπετε. Λοιπόν, αυτό εδώ το δέντρο που το γνωρίζετε όλοι σας πολύ καλά, ποιο είναι,
είναι το γνωστό σας έλατο, έχει το εξής χαρακτηριστικό. Αυτό το έλατο, το συγκεκριμένο, λέγεται Greek Fir, το λεγόμενο ελληνικό έλατο. Υπάρχει μόνο στην Ελλάδα, αλλά όχι σε όλη την Ελλάδα, μόνο στην Πελοπόννησο, στη στερεά Ελλάδα, στην Εύβοια, στην Κεφαλονιά και δεν υπάρχει στη Βόρεια Ελλάδα. Λέγεται Abies cephalonica, δηλαδή ελάτι η κεφαλινιακή. Αν θα λίγα βήματα μπροστά. Τα φύλλα του, γιατί αυτές οι βελόνες είναι φύλλα. Έχουν μεταμορφωθεί τα φύλλα σε βελόνες, έτσι. Αυτό λοιπόν το έλατο λέγεται ελάτι κεφαλινιακή. Επειδή για πρώτη φορά χαρακτηρίστηκε και ταυτοποιήθηκε στην Κεφαλονιά. Υπάρχει βέβαια και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Κόψετε. Ξανανοίγετε στις πληγάδες. Οπότε μπορείτε να το πιάσετε λίγο. Εγώ δεν φτάνω. Αυτό λοιπόν το έλατο. Όχι να το κόψετε, παιδιά. Όχι, δεν κόβουμε τίποτα, παιδιά. Να πάρουμε λίγο στο σκοτάδι. Λεπτότα για λίγο. Λοιπόν, για κοιτάξτε γύρω σας, εκτός από το ελληνικό έλατο, βλέπετε κάποιο χαρακτηριστικό ψηλό δέντρο να μου το αναγνωρίσετε? Πολύ ψηλό. Ναι, εκείνο. Ευκάλυπτος. Η ευκάλυπτος είναι ένα δέντρο το οποίο βρίσκεται φυσικά στην Ελλάδα, δεν το έχουν φέρει απ' έξω. Τι ξέρετε γι' αυτό? Θα ακούσει κάτι? Καλό είναι αυτό, σωστό το λες. Έχει φέρει αέρα, λέει και μέσα στο ψωμούκοπο. Σωστό. Από πού προέρχεται όμως η Ελλάδα, είναι ελληνικό δέντρο? Νομίζω ναι. Όχι. Λοιπόν, δεν είναι ελληνικό, ξέρετε από πού έρχεται? Από την Αμερική. Ακόμα πιο πέρα. Ισπανία. Όποιος είπε Αυστραλία. Εγώ το είπα. Μπράβο. Σωστή και κοπελιά. Εγώ το Λοιπόν, αυτά τα δέντρα που έρχονται από το εξωτερικό είναι ξενικά είδη. Αυτά τα δέντρα που υπάρχουν μόνον εδώ στην Ελλάδα και πουθενά άλλου στον κόσμο, μα πουθενά άλλου στον κόσμο, λέγονται ενδυμικά. Σε σχέση λοιπόν με άλλα δέντρα που υπάρχουν όχι μόνο στην Αυστραλία αλλά και παντού σε όλο τον κόσμο τώρα, αυτό το έλατο δεν υπάρχει πουθενά αλλού παρά μόνο στις περιοχές που σας είπα. Παρά μόνο στις περιοχές που σας είπα. Δηλαδή στην Πελοπόννησο, στην Κεφαλονιά, στη Στερεά Ελλάδα. Γι' αυτό και λέγεται ενδυμικά. Λοιπόν, αυτό το δέντρακι εδώ, μερικοί συμμαθητές σας το έχουν υποθέσει ήδη. Μήπως μπορεί κάποιος με βεβαιότητα να μου πει ποιο δέντρο είναι? Αμάξι. Λοιπόν, Δεν έρχεται. Βέρκους το επιστημονικό όνομα του γένους. Παιδιά, εδώ προσέξτε λίγο. Βέρκους, ο κορμός της έχει αυτή τη χαρακτηριστική μορφή που δεν έχει το πλατάνι, ενώ τα φύλλα της μπορεί να θυμίσουν από μακριά ότι είναι φύλλα πλατάνου που δεν έχουν μεγαλώσει ακόμα, είναι ακόμα στην ανάπτυξη δηλαδή. Στην πραγματικότητα αυτά τα φύλλα της μελανικές είναι πολύ χαρακτηριστικά. Και το χειμώνα τα φύλλα αυτά τι παθαίνουν, όπως βλέπετε, πέφτουν. Άρα τι δέντρο είναι? Φιλοβόλο. Φιλοβόλο είναι τα δέντρα που? Ενώ τα υφαλή είναι αυτά τα δέντρα? Λάθος. Λάθος, αν το μάθετε μάθει έτσι, όχι μάθει λάθος. Φιλοβόλο είναι αυτά τα δέντρα που ρίχνουν τα φύλλα τους μόνο μια φορά το χρόνο, ενώ η υφαλή είναι αυτά που τα ρίχνουν όλο τον χρόνο. Νομίζετε πως η ελιά δεν ρίχνει τα φύλλα της? Τα ρίχνει, αλλά τα ρίχνει όλο τον χρόνο κυκλικά και δεν φαίνονται ότι έχουν πέσει. Προσέξτε τη διαφορά. Τα υφαλή ρίχνουν τα φύλλα τους. Αλλά θα ρίχνουν όλα μια συγκεκριμένη εποχή για να πάνε για ίχνο. Να σταματήσω αυτό το συνθέτω. Για ελάτε εδώ, παλικάρια. Λοιπόν, εκτός από τη Πελαγίδη, αγόρια, ελάτε λίγο πιο κοντά. Να μην φωνάτε το έλα κάτω. Λοιπόν, το ξαδερφάκι της Βελανιδιάς, και αυτό αν σας φαίνεται παράξενο, είναι αυτό εδώ, αυτός εδώ ο φάμος που γίνεται δεύτερη κατηγορία, που είναι το πολύ γνωστό σε όλους και πολύ χαρακτηριστικό πουρνάρι. Τα φύλλα του μπορείτε να πάτε να τα πιάσετε λίγο, αν όσοι δεν τα έχετε ποτέ αισθανθεί. Όταν είναι τρυφερά είναι ελαφρά κοκκινοπά, όταν μεγαλώνει γίνονται σκληρά. Ναι. Μην το κόβουμε όμως παρακαλώ. Μην τα κόβουμε τα δέντρακια. Γιατί το φύλλο από κάτω. Λοιπόν, παιδιά μου, για προσέξτε λίγο. Αυτό το δέντρο, το φουρνάρι, μωράκια, αυτό το δέντρο
Το πουρνάρι το λέω δέντρο γιατί μερικές φορές γίνεται και δέντρο. Συνήθως δεν το αφήνουν να γίνει δέντρο. Είναι συνήθως ένας θάμνος. Είναι επιβιωτής. Δηλαδή είναι ένας οργανισμός, ένα φυτό που αντέχει. Χαρακτηριστικό φυτό των μεσογειακών οικοσυστημάτων. Δηλαδή αν αφήσετε κυρίως στη Μεσόγειο, δεν θα το βρείτε τόσο στο βορρά. Είναι ένα χαρακτηριστικό φυτό με μεγάλη αντοχή, ακόμα και στη φωτιά που όταν καεί επανέρχεται, που συγκρατεί το έδαφος, συγκρατεί τα εδάφια όταν καούνε. Είναι ένα φυτό το οποίο έχει αντοχή και στην υπερβόσκηση. Γενικά είναι ένας επιβιωτής αυτό το φυτό, το πουρνάρι. Και έχει το ίδιο επώνυμο με το. Θα καίγεται, αλλά ξαναγίνεται. Έχει το ίδιο επώνυμο με την βελανιδιά, λέγονται εκβέρκους και τα δύο. Εντάξει, είναι ξαδερφάκια. Παρόλο που φαίνονται διαφορετικά. Και να σας πω και κάτι, υπάρχουν βελανιδιές που δεν έχουν τα φύλλα τους. Υπάρχουν και αυτές. Έτσι. Αυτή όμως είναι μετερρύχτη. Έτσι. Και λέγεται πουμπένσκελς, δηλαδή λέγεται σπνοώδης. Για αν κάποιος έχει πολύ τρυφερό και ευαίσθητο χέρι, μπορεί να αισθανθεί σε ορισμένα φύλλα μια αίσθηση κλουδιού από κάτω στο κάτω μέρος. Και κάποιες εποχές και πιο χαρακτηριστικές. Εντάξει, παιδιά, αυτό το δέντρο θα το δείτε διάσπαρτο παντού. Αυτό σημαίνει πως πάλι ποτέ εδώ, σε αυτή την περιοχή που ήταν Αρκαδία ιστορικά και όχι Αχαΐα, όπως είναι τώρα διοικητικά, οι βελανιδιές ήταν το χαρακτηριστικό δάσος. Κάναν δάση από βελανιδιές. Και κάτι έχει μείνει που θα το δούμε πάνω, αν δεν μας κόψει ο αέρας. Δεν μας κόψει ο αέρας. Κι άλλο άλλο. Κι άλλο άλλο. Θέλω να μου πείτε τι επαγγέλματα πιστεύετε ότι κάνουν, με τι ασχολούνται δηλαδή οι άνθρωποι εδώ. Ποιο παιδάκι, έλα γόρι μου. Με την κτηνοτροφία με τα γαλίζια. Πολύ ωραία. Με την κτηνοτροφία με τι ζώα είδες, έτσι, αν είδες κάποια ζώα. Ήδη και άλλο. Πολύ ωραία. Και πρόβατο. Τι άλλο, παιδιά. Τι να το κάνει. Πρόβατα χωρίς Είπατε κτηνοτροφία, τι άλλο. γεωργία. Με τη γεωργία, μάλιστα. Με μελισσοκομεία. Επομένως βλέπουμε μελισσοκομεία και κτηνοτροφία, που είναι και χαρακτηριστικός οικονομικός πόρος. Θα δούμε και αύριο αν υπάρχουν και άλλοι τρόποι με τους οποίους μπορούν να ζήσουν οι άνθρωποι εδώ στην περιοχή. Θα το δούμε αυτό εκεί που θα πάμε. Αλλά η γεωργία που είπαν κάποιοι συμμαθητές σας, θέλω να προσέξετε αν δείτε καλλιεργούμενα χωράφια. Να το προσέξετε. Εκεί πέρα πίσω. Γιατί μπορεί να μην είναι τόσο όσο νομίζετε. Εκεί πίσω. Να δούμε αν έχει καταληφθεί η γη. Έγινε μόνο ένα-δύο χωραφάκια καλλιεργημένα ή υπάρχουν πολλά. Αυτό το παρατηρήσετε εσείς. Παρακαλώ. Λοιπόν, παιδιά μου, κοιτάξτε εκεί επάνω στην κορφή. Υπάρχουν κάποια δέντρα που βλέπετε εκεί πάνω, τα οποία είναι χαρακτηριστικά στην εμφάνιση. Κάποιος μαθητής σας λέει ότι είναι έλατα. Εσείς αυτά τι σας κάνουνε? Ποιος είπε κάτι άλλο? Πώς είπες, κορίτσι μου? Είναι ένα είδος πεύκης, πράγματι, που θυμίζει όμως έλατο, πολύ χαρακτηριστική. Υπάρχουν εκτεταμένα δάση και στην περιοχή του Χελμού, στη Ζαρούχλα, αλλά ιδιαίτερα και χαρακτηριστικά στη Βόρεια Ελλάδα και στην Ήπειρο. Αυτά τα λεγόμενα Pinus nigra ή στα ελληνικά. Αυτά γίνονται μεγάλα, όπως εκείνα εκεί ψηλά. Βλέπετε πόσο καλά προστατεύουν αυτό το χωριό που λέγεται Κάνη ή Καλυφαία και το οποίο είναι κάτω. Τα περισσότερα από αυτά φυτεύτηκαν κάποια εποχή, μερικά από την εποχή ακόμα πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που υπήρχε μια τέτοια αντίληψη να φυτεύουν τέτοια δέντρα, πεύκα δηλαδή κοντά στα χωριά, και έχουν μείνει τέτοια και αντέχουν ακόμα, δεν έχουν καεί, δεν έχουν εξελιχθεί κτλ. Εντάξει παιδιά, προς την περιοχή προς τα κάτω είναι ακόμα κλειτορία. Πάμε όσο ακόμα υπάρχει. Έτσι και στο βουνό. Και τα προβατάκια στον κάμπο. Φτιάχνουν προβατάκια όταν κάνουν πορεία. Τώρα θα περάσουμε ένα μονοπάτι. Από εκεί θα δούμε πολλά δέντρα. Θα μυρίσουμε επίσης οξυγόνο της φύσης. Και άμα προσέξετε εκεί πάνω. Αυτό το δέντρο το ξέρετε όλοι. Είναι πολύ συγκεκριμένο. Το όνομά του καλό να το θυμόστε. Λέγεται πλάτανος ανατολικός. Πλάτανος ορειεντάλης. Ανατολικός. Αυτό το δέντρο λέγεται πλάτανος ανατολικός. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα και στα χωριά μας. Είναι παντού. Θέλω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό για αυτό το φυτό. Έχει πάθει AIDS.
Πεθαίνουν τα πλατάνια σήμερα. Αργά αλλά σταθερά. Προσβάλλονται από μια ασθένεια που λέγεται μελαχρωματικό έλκος και τα ξεραίνει τελείως. Στη διαδρομή που θα πάμε αύριο, αν είμαστε τυχεροί, θα δούμε 3 τέτοια πάνω στο δρόμο που έχουν ήδη ξεραθεί. Και το ένα το μεταδίδει στο άλλο. Την προσοχή σας λίγο, παιδιά. Για σας τα λέω, κορίτσι μου. Για ακούστε. Αυτό έχει μεγάλη σημασία γιατί η προστασία του εξαρτάται από όλους μας. Σημαίνει ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε φριόνια ή άλλα κοπτικά εργαλεία με τα οποία έχουμε κόψει ένα πλατάνι να πάμε μετά να κόψουμε ένα άλλο. Πρέπει να απολυμμένονται γιατί μπορεί αυτό να είναι μολυσμένο. Καλά στα χωριά είναι δεμένη ιστορία συχνά ενός χωριού με τα πλατάνια στην πλατεία του. Έχουν γίνει πολλά ιστορικά γεγονότα εκεί. Και άμα ξεραθεί ένα τέτοιο δέντρο, είναι σαν να χάνεται κυριολεκτικά η ζωή του χωριού. Και είναι τέτοιο. Πέρα από τα δάση δηλαδή. Στην Γαλλία με τα δάση από πλατάνια. Και αν πάμε να κόψουμε και το άλλο, τι θα γίνει. Είναι πολύ σοβαρή αυτή η ασθένεια. Και λένε πως φέρανε οι Ιταλοί με τις φωτιές του 2007 όταν είχαν φέρει και τα φριόνια, αλλά σίγουρα είναι παλιότερη ασθένεια. Και έχει απλώς αρχίσει να απευθύνεται τώρα. Εντάξει, ας το έχουμε υπόψη μας. Δεν μου λέτε κάτι. Πώς σας φαίνεται αυτή η πράξη? Κοράλια. Άσχημη. Και τι δηλώνει βέβαια? Μια ανευθυνότητα, Μήπως το κάνουμε κι εμείς αυτό? Όχι. Τι όχι, αφού το σχολείο συνέχεια βλέπουμε σκουπίδια έξω. Εγώ το μαθηματικά και μια νοοτροπία, παιδιά. Εγώ τουλάχιστον στην Αθήνα το έχω ζήσει αυτό, γιατί δεν είναι στην Αθήνα. Καθαρίζουμε το σπίτι μας, το μπαλκόνι μας και βγάζουμε τα σκουπίδια και τα πετάμε στον δρόμο, στο πεζοδρόμιο. Εκεί δεν είναι σπίτι μας, είναι σπίτι μας εκεί. Να, η Νίκη λέει δεν είναι σπίτι μας εκεί. Τι λέτε, τι έχετε να πείτε? Σπίτι μας είναι. Γιατί εκεί μέσα τι είναι? Σπίτι Το μεγάλο μας σπίτι. Άρα θα πρέπει να κάνουμε να τους σεβόμαστε. Ωραία. Τώρα πιο κάτω θα δείτε πάλι αυτό το άσχημο φαινόμενο. Γεια σας και πάλι. Εδώ έχουμε τα σκουπίδια στο δάσος, τα οποία μολύνουν την ατμόσφαιρα και δεν δίνουν μια καλή εικόνα. Εδώ βλέπουμε 2 δέντρα, το ένα είναι κράτηγος και το άλλο είναι μια αγροτριανταφυλλιά. Ή αλλιώς λαγομιλιά, έτσι. Ή λαγομιλιά. Αφήστε τώρα τα χεράκια κάτω, να είστε ελεύθερα. Εδώ είναι ο λόφος του Αγίου Στεφάνου. Έτσι λέγεται αυτό το λοφάκι εδώ πέρα. Και μπορείτε να καταλάβετε γιατί λέγεται λόφος του Αγίου Στεφάνου. Ναι, ακριβώς, γιατί αυτό εδώ το σοκλήσι είναι το Αγίου Στεφάνου. Μπράβο, είναι το Αγίου Στεφάνου. Πίσω μας είναι το χωριό Καλυθέα. Κάτω απέναντί μας, ποιο χωριό είναι? Ξενοδοχεία. Καλυθέα είπαμε είναι πίσω. Γλιτορία, πολύ ωραία. Η Γλιτορία είναι παιδιά. Από εκεί ανεβήκαμε πάνω. Από εκεί, όχι ακριβώς από εκεί. Μπορείτε να καταλάβετε από πού περίπου είναι η αιστεία που ανεβήκαμε? Από εκεί. Μπράβο, από εκεί ανεβήκαμε. Κοιτάξτε παιδιά, η Γλιτορία γύρω-γύρω τι έχει? Δέντρα. Δέντρα. Χωράφι. Μπράβο κορίτσι μου, πώς σε λένε? Αναστασία, γύρω-γύρω έχουμε βουνά παιδιά. Και η Γλιτορία είναι ανάμεσα σε πολλά βουνά. Θα ήθελα για λίγο με το βλέμμα σας να παρατηρήσετε γύρω-γύρω την περιοχή. Να δείτε το σχήμα που έχουν τα βουνά, να δείτε τα δέντρα, τα δάση, τα μικρά δασάκια που παρατηρείτε. Θέλω να δείτε λίγο τα χρώματα εδώ γύρω τριγύρω. Πράσινο, άσπρο και μαύρο. Και καφέ. Τώρα επειδή είναι και χειμώνας βλέπετε και άλλα χρώματα εκτός από το πράσινο. Θέλω να κάνουμε μια ασκησούλα τώρα με την ακοή μας. Προσέξτε, δεν θέλω να μιλάτε καθόλου. Κάτσε εδώ να παρακολουθείς. Μην το πειράζεις. Από όλους. Εδώ, θα παρακολουθείς. Θα βλέπεις την κυρία μέσα εκεί. Ακούω πάλι εσείς. Άμα πάει κανένα παιδί θα το στρίψει στην κάμερα. Πότε μάθετε τα ονόματα μας? Ένα-δυο παιδάκια τα έχω μάθει. Λοιπόν, θέλω να κλείσετε για λίγο τα μάτια, γιατί μας βοηθάει το κλείσιμο των ματιών στο να συγκεντρωθούμε πιο πολύ στην ακοή μας. Και θέλω να ακούσετε προσεκτικά για 1 λεπτό όλους τους ήχους εδώ της περιοχής. Το τσοκάνι.
Δεν θα μιλήσει κανείς. Πριν να πω εγώ. Κλείστε τα ματάκια. Φέρτο σιγά σιγά γύρω γύρω. Σιγά σιγά σιγά. Σιγά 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 σιγά. Φέρτο λίγο γύρω. Έτσι κι άλλο κι άλλο. Κι άλλο από εδώ. Κι άλλο από εδώ. Όχι γρήγορα. Θέλω τώρα να σηκώσετε το χέρι σας στο ένα και με κλειστά μάτια, με κάθε διαφορετικό ήχο που θα ακούτε, να φεύγουν τα δαχτυλάκια. 1, 2, να δούμε ποιο παιδί θα ακούσει 5 διαφορετικούς ήχους. Άκουσα 5. Ωραία. Πείτε μου τώρα τι μπορείς να ακούσεις. Το βουητό, το αεροπλάνο. Ωραία, τι άλλο ακούσεις. Τον αέρα, βέβαια. Να γυρίσει το πανταγέ. Τι, τσοπάνι, πρόβατα λέει, καπανάκια. Πρόβατα, ωραία. Κοράκια, άκουσες και κοράκια. Μπράβο, τι άλλο άκουσες. Πάρα πολύ ωραία. Τα μπάλα. Ωραία. Και το βέλος να το προβάλλω. Πολύ ωραία. Να πω κι άλλο ένα. Σκυλί. Κοιτώ τον κύριο Χάρη, ψάξτε τον κύριο Χάρη. Για να δούμε Γεια σας, πώς είστε. Σας προετοίμασε ωραία κυρία Έλενα για να προσέξουμε μερικά πράγματα. Καταρχήν, τα βλέπετε όπως σας έδειξε η κυρία Έλενα τα μαζέικα την κλειτορία. Πίσω από την κλειτορία βλέπετε ένα δάσος, ναι. Μπράβο, αυτά τα δέντρα είναι φιλοβόλα όλα, άρα πάνω να πει ότι κάπου εκεί περνάει ένα ποτάμι. Αυτό το ποτάμι περνάει, θα πάμε αύριο να δούμε τις πηγές του. Λέγεται Αροάνιος και το όνομά του είναι πάρα πολύ παλιό, προελληνικό Αροάνιος, όπως και τα Αροάνια όρη. Και δεξιά, αν κοιτάξετε, βλέπετε μια καφετιά πεδιάδα από καφετιά δέντρα, τα βλέπετε. Εκεί είναι απλωμένο όλο το κρυοδάσος, τα βελανίδια δηλαδή, οι βελανιδιές δηλαδή, και κάτω από εκεί θαμμένο είναι ο αρχαίος τόπος από τον οποίο πήρε και το όνομά της περιοχής, ο αρχαίος Κρήτος. Τα σπιτιά Ο τόπος σας είπα πριν ήταν Αρκαδία. Όπως σας είπα πριν, εδώ ήταν Αρκαδία. Και η πόλη αυτή, ο Κλήτορας, ήταν από τις πρώτες πόλεις που κόψανε νόμισμα στην αρχαιότητα. Είναι πάνω από 3.500 χρόνια εδώ η ιστορία. Και μάλιστα οι κάτοικοι του, οι Αζάνες, γιατί ο Κλήτορας είχε πατέρα τον Αζάνα, ήταν αυτοί οι οποίοι κυριολεκτικά τα μετάλλια στους Ολυμπιακούς Αγώνες, το είπα σωστά μετάλλια, στους αρχαίους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μετάλλια δίνουν, έτσι. Τα στεφάνια από ελιά, λοιπόν, πολύ σωστά, σαρώναν τα αθλήματα από όλους τους Έλληνες, τα αθλήματα δύναμης. Θεωρούνταν οι πιο δυνατοί άντρες εδώ. Γι' αυτό και, όχι στα αθλήματα ταχύτητας, στα αθλήματα δύναμης. Έτσι λοιπόν βλέπετε ότι η περιοχή έχει ιστορία, έχει και μια χαρακτηριστική μορφολογία. Εκεί περνάει ποτάμι, ο Κλήτορας, όπου τα έθαψε όλα κάποτε. Όλη την αρχαία κλειτορία την έθαψε και πάνω έγινε και το δάσος αυτό. Έχουμε βρει ορισμένα τμήματα από την περιοχή, όπως είναι το αρχαίο θέατρο. Το θέατρο του αρχαίου Κλήτορα. Και μπορείτε να πάρετε μια εικόνα για το πώς κυριαρχούν κάποια χαρακτηριστικά είδη φυτών στην περιοχή. Όλη αυτή η πρασινάδα που βλέπετε είναι κυρίως πουρνάρι. Όλη αυτή η πρασινάδα. Και πάνω ψηλά τα κονοφόρα, δηλαδή εκεί πάνω έλατα. Αυτό θα το δούμε πιο χαρακτηριστικά αύριο. Επομένως η πλάστηση δεν είναι ενιαία παντού το ίδιο. Ανάλογα με το υψόμετρο αλλάζει. Ξεκινάμε με κάποια φιλοβόλα κάτω, ανεβαίνουμε με κάποια σκληρόφυλλα όπως είναι το πουρνάρι και καταλήγουμε ψηλά στα έλατα ή στην μαυροπέτα. Έχετε χαλάσει τον κύκλο, για έλατε τον κύκλο σας. Σαν να χαλάει ο καιρός, κύριε Χάρη. Προσέξτε, δεν πειράζει. Αντέχουμε. Μισό. Για να το σιγά σιγά, για να δείτε.
Όταν βρισκόμαστε σε μια περιοχή, αυτό που μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα είναι να μπορούμε να προσανατολιστούμε. Προσανατολίζουμε σημαίνει αναγνωρίζω ποια είναι τα 4 βασικά σημεία του ορίζοντα. Αφού λοιπόν το καταλαβαίνετε αυτό, θέλω όλοι σας τώρα να μου δείξετε την Ανατολή. Πού είναι? Με το χεράκι. Εκεί. Με το 3, κύριε Χάρη. Χωρίς 3. Βρήκα. Δεν πειράζει, δεν επηρεάζονται. Θα δούμε τι θα πως είστε. Πού είναι Ανατολή, παιδιά? Γιατί αγόρι? Γιατί εκεί πέρα βλέπουμε να είναι. Πολύ σωστά. Όπου δύο ήλιος ανάποδα είναι ποιος? Πρώτον και δεύτερον από το ιερό. Μπράβο, αγόρι. Το ιερό δείχνει πάντα πού? Ανατολή. Βλέπετε λοιπόν πως μπορούμε να προσανατολιστούμε χωρίς όργανα, αρκεί να ξέρουμε μερικούς βασικούς κανόνες. Ένα είναι ότι οι ναοί συνήθως προσανατολίζονται, κορίτσια, προς την Ανατολή. Ένα δεύτερο είναι ότι μπορούμε να έχουμε τον ήλιο ή τα αστέρια τη νύχτα που μας δείχνουν τα σημεία του ορίζοντα. Για παράδειγμα, τη νύχτα τι μπορούμε να έχουμε ως οδηγό για να ξέρουμε να προσανατολιστούμε? Τον πολικό αστέρα. Πολύ σωστά. Το φεγγάρι κάνει βόλτα. Εντάξει. Άλλος τρόπος. Ξέρει κανείς άλλο τρόπο εκτός από τον ήλιο, τα αστέρια, την εκκλησία? Η πηξίδα. Εκεί είναι όργανα, χωρίς όργανα. Έχετε ακούσει ότι τα αυρία... Στο νότο. Τα αυρία κοιτάνε το βορρά, το έχετε ακούσει? Θα δείτε λοιπόν πως χωρίς να είναι απόλυτα ασφαλές αυτό, γενικά έχουν την τάση να προσανατολίζονται στο βορρά. Αυτό έτσι, ωραία. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Τι πετάς πέτρες? Ο ήλιος από τη βορεινή πλευρά των δέντρων και την πλευρά επιδειμένη υγρασία φωλιάζουν τα αυρία. Σας λίγο ακόμα. Για να λύσουμε όμως το πρόβλημα, γιατί πότε δεν έχει ήλιο, πότε έχει συννεφιά, πότε δεν έχουμε εκκλησίες, πότε δεν έχουμε ευρεία, πότε δεν έχουμε γενικά κάποιο οδηγό που να μας δείξει τα 4 σημεία του ορίζοντα, έχουμε την πηξίδα. Η πηξίδα βασίζεται στην εξής αρχή λειτουργίας. Προσέξτε, δουλεύει δηλαδή, επειδή όλη η γη είναι ένας μαγνήτης. Γιατί είναι ένας μαγνήτης? Να το ξέρετε αυτό. Ποιος? Δεν είναι στερεή ολόκληρη όπως νομίζουμε. Αυτό με το μαθητή δίπλα. Ένα τσόφλι, λεπτό, λεπτότερο ακόμα και το τσόφλι του αυγού. Είναι αυτό το υλικό που το πατάμε, είναι ηλιθόσιτο. Κάτω υπάρχει ζουμί. Αυτός με τη λετσάντα. Βγαίνει όταν σπάει αυτό εδώ και τρυπάει, μετά η φέστια. Ναι, έχετε δει τη λάβα? Έτσι. Είναι λοιπόν σαν το ασπράδι του αυγού και στο εσωτερικό, πιο μέσα, ο κρόκος του αυγού, δηλαδή ο πυρήνας της γης, είναι σχεδόν στερεοποιημένος από τις τεράστιες πιέσεις που δέχεται από όλο το βάρος που πέφτει πάνω. Και όλο αυτό το υλικό έχει κυρίως σιδηρομαγνητικά υλικά. Κατά συνέπεια, η γη είναι ένας ασθενής μαγνήτης. Και ό,τι μαγνήτης πάνω της ξαπλώσει έλκεται. Έχετε δει δύο μαγνήτες πως έλκονται μεταξύ και αποδούνται ανάλογα με τον πόλο. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Βάζουμε λοιπόν μια λεπτή βελονίτσα, την απλώνουμε σε κάτι έτσι, κάπου να ισορροπεί και αυτή ελεύθερα πλέον κινείται και προσανατολίζεται. Και πού μας δείχνει, παιδιά, η βελονίτσα πάντα? Προς τα πού? Προς το βορρά. Εάν λοιπόν βάλω αυτή τη βελόνα, θα σας δείξω τόσο μετά από πηξίδες, θα το δείτε, θα παρατηρήσω ότι μου δείχνει αυτή την κατεύθυνση. Εάν εδώ είναι ο βορράς, δεν έχω λύσει το πρόβλημα του προσανατολισμού, γιατί εδώ είναι ο βορράς, τα υπόλοιπα 3 σημεία που είναι. Για πάμε. Βορράς. Πού είναι η Ανατολή? Ο πιο εύκολος τρόπος για να βρούμε την Ανατολή και τη Δύση είναι να κοιτάζουμε το βορρά, εφόσον τον έχουμε με την πηξίδα, και να τυλίξουμε τα χέρια μας επάνω στο σώμα μας έτσι στα βρωτά. Και αυτό το χεράκι ποιο είναι? Ανατολή. Αυτό το χεράκι ποιο είναι? Δεξί, δύση. Τα βρήκαμε όλα. Το καταλάβατε? Κύριε Χάρη, μπορώ να πω κάτι πιο απλό στα παιδιά? Χωρίς να το κάνουμε αυτό, άμα βλέπουμε το βορρά, Από κάτω είναι ο νότος.
εδώ είναι η Ανατολή. Δεξί χέρι Ανατολή. Απλά για να μην μπερδεύονται με το Β και... Επειδή μπερδεύονται... Πώς το κάνουμε αυτό, δεν ξέρω κι εγώ. Επειδή μπερδεύονται τα παιδιά... Αυτό ήταν από πίσω ο βορράς. Ο βορράς είναι ο βορράς όταν κοιτάς το βορρά. Όταν δεν κοιτάς το βορρά και είναι πίσω μας, το κάνουμε έτσι. Αριστερό Ανατολή. Τώρα... Καλό είναι να το μάθουμε και με ασφάλεια. Γιατί μπορεί να ξεχνάμε προς τα που είναι μπροστά ή πίσω. Νότος, δηλαδή τα νότα μας είναι πίσω. Οπότε νότος, βορράς και οπότε τα άλλα γίνονται δεξιά Ανατολή. Και επειδή δεν θυμάστε αν δεξιά είναι ο βορράς ή αριστερά, δεξιά είναι Ανατολή, αριστερά η δύση, με αυτό το κόρπο δεν το ξεχνάτε ποτέ. Γιατί πάντα το χεράκι αυτό θα δείχνει ποιον, αφού είναι αριστερό. Ανατολή, δεξί, δύση. Και έτσι δεν το ξεχνάτε ποτέ, είναι μνημονικός κανόνας. Τώρα. Η αριστερή τη δύση δείχνει. Η αριστερή. Το ρολόι το ξέρετε, αυτά τα ρολόγια τα κλασικά που φοράμε στο χέρι μας, έτσι. Τι ώρα είναι τώρα, 5:30? Τι ώρα? 5 και 5. 5 ακριβώς. Σημαδεύουμε με το 5, τον ήλιο. Ο ήλιος, κοιτάξτε, το 5 με το 12 σχηματίζουν μια γωνία. Το 5 με το 12, ναι. Το 5 με το 12 δεν σχηματίζουν μια γωνία. Η διχοτόμος αυτής της γωνίας, δηλαδή αυτό που χωρίζει τη γωνία στη μέση, αυτή η ευθεία, η πάντα, κοιτάξτε, το βάζω κάτω. Έχω σημαδέψει με το 5 τον ήλιο. Έχω βάλει την κόκκινη γραμμή το 12. Η διχοτόμος αυτής της γωνίας 5 και 12, τι δείχνει πάντα? Τέλος. Αν είστε δηλαδή στον δρόμο και δεν έχετε να προσανατολιστείτε εύκολα, αυτός είναι ένας εύκολος τρόπος. Αρκεί ο ήλιος να μην έχει πάνω. Αν εκεί πάνω δεν είναι. Αν είναι πάνω, ισχύει όταν είναι πρωί. Ναι, βεβαίως. Το μεσημέρι που δεν υπάρχει. Το μεσημέρι δεν βρίσκεις άκρη. Για να κλείσουμε λοιπόν τα προσανατολισμού. Παιδιά μου είναι ένας χάρτης της περιοχής. Αυτός ο χάρτης, θα τον δείτε γιατί θα πάτε κάτω αμάδες. Αυτός ο χάρτης δείχνει που είναι ο Άγιος Στέφανος και που είναι το ΚΠΕ. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να προσανατολιστούμε με το χάρτη, πρέπει να προσανατολίσουμε το χάρτη. Δηλαδή πώς θα το βάλω, έτσι. Μου λέει πως είμαι εδώ πάνω, εδώ στον Άγιο Στέφανο και θέλω να πάω στο ΚΠΕ. Όταν κοιτάξω το χάρτη έτσι θα πω είμαι εγώ εδώ πέρα και το ΚΠΕ είναι εδώ, άρα καταγίνεται το ΚΠΕ. Άμα τον βάλω έτσι στο χάρτη, αφού εδώ είναι ο Άγιος Στέφανος και εδώ είναι το ΚΠΕ, καταγίνεται το ΚΠΕ. Και το καθεξής. Δεν βρίσκω άκρη. Μόνο θα πρέπει πρώτα να βάλω το χάρτη σωστά. Να το ξαπλώσω πώς. Έτσι λέει σημαντικά. Σωστά λέει, διότι αν βάλουμε την πηξίδα, η πηξίδα μας δείχνει πάντα το βορρά και το χάρτη το προσανατολίζουμε με μέτωπο τον βορρά. Εμείς που είμαστε στο βόρειο ημισφαίριο, εντάξει. Λοιπόν, και έτσι γίνεται ο προσανατολισμός. Κάθε μια ομάδα πρέπει ο βορράς της πηξίδας να είναι στην ίδια κατεύθυνση με το βορρά του χάρτη. Δεν γυρνάμε την πηξίδα, το χάρτη γυρνάμε. Πώς θα το γυρίσουμε? Εκεί να είναι... Εδώ για την ακρίβεια. Όχι, δεν είναι ταυτισμένος. Κοιτάξτε που δείχνει αυτός. Θα το βάλουμε δίπλα. Γύρνα το χάρτη να γυρίσει εκεί. Το βελάκι. Παναγία μου. Ποιο εδώ? Βγάλε το χέρι. Εδώ. Τι ώρα είναι? Προς τα εκεί είναι το ΚΠΕ. Για φύγε. Νότια. Βλέπετε. Ναι. Δηλαδή πρώτα βάζουμε την πηξίδα, να δούμε προς τα που είναι ο χάρτης και μετά άμα είναι ο χάρτης γυρισμένος έτσι, γυρνάμε ώστε να, έλα, γύρνα, το βελάκι του χάρτη να έρθει να γίνει το ίδιο, Εδώ είμαστε εμείς. Γύρνα, Πες πιο εδώ. γύρνα, εκεί, έτσι. Να έχουμε την ίδια κατεύθυνση. Εντάξει. Το βελάκι εδώ και το κάτω το βορρά. Εντάξει, καταλαβαίνεις. Πάνω βορράς, κάτω
Ο Νότος. Ναι. Ωραία. Το κατάλαβες τώρα? Μπράβο, Βασίλη. Global Position Position System. Διεθνές σύστημα συντεταγμένων, το οποίο η αρχή λειτουργίας του βασίζεται ως ότι το συγκεκριμένο όργανο έχει τη δυνατότητα να συνδέεται με δορυφόρους, όχι δορυφόρο, με δορυφόρους και να παίρνει, παρακαλώ, με ενοχλείτε λίγο, και να παίρνει στοιχεία ώστε να μας δείχνει όχι απλώς όπως τώρα πρόχειρα δείξαμε στο περίπου που είναι στο χάρτη, να μας δείχνει την ακριβή θέση, παιδιά μου. Το καταλάβατε? Δηλαδή ακριβώς που βρισκόμαστε με απόσταση ίσως μερικών μέτρων, 10 με 20 μέτρων μερικές φορές. Μάλιστα τώρα το καινούργιο ευρωπαϊκό σύστημα που ετοιμάζεται θα είναι ακόμα πιο ακριβές από το αμερικάνικο που υπάρχει. Εάν πάμε λοιπόν στο GPS, μπορείτε να δούμε, παιδιά, όχι μόνο τη θέση που βρισκόμαστε, αλλά και να μας υποδείξει τη διαδρομή που πρέπει να ακολουθήσουμε για να πάμε σε ένα συγκεκριμένο προορισμό. Και όχι μόνο αυτό, μπορεί να αποθηκεύσει μια συγκεκριμένη πορεία, ένα μονοπάτι, και να το πάρει αυτό το μονοπάτι κάποιος και χωρίς να έχει πάει πριν εκεί, να μπορέσει να παρακολουθήσει πώς είναι δυνατόν να πάει στο ίδιο σημείο. Λοιπόν, βλέπετε τώρα που κάνει αναζήτηση το δορυφόρο το GPS, με αυτό θα φύγουμε. Αλλιώς δεν πάμε. Εδώ θα μείνουμε. Θα παγώσουμε. Εκείνο το βουνό με φαίνεται πιο μεγάλο από Είναι το εργαλείο που χρησιμοποιείται από εδώ και πέρα. Και κουραστήκαμε τα πόδια μας. Και μόλις γυρίσουμε στο ξενοδοχείο τι θα κάνουμε. Βλέπετε, έχει δει 5 δορυφόρους. Βλέπετε. Έχει δει τσιμπήσει 5 δορυφόρους. Γιατί ψώμετρο δείχνει, κορίτσι μου? Κύριε τέτοιο, μπαίνεις αυτό, το έχω και για USB, μπαίνεις αυτό και USB. Γιατί το έχει το λεφτό του κινητό μου. Κύριε, κοιτάξτε πες. Μπορεί νύχτα στο κοτσινίλα. Κύριε, πότε θα πάμε? Κάντε zoom. Εδώ βλέπουμε κάτα σύννεφα, οποία έχουν κοκκινήσει και έρχεται η νύχτα. Αυτό πρέπει να σημαίνει ότι το βράδυ θα κατεβεί η θερμοκρασία 0, για παράδειγμα. Πάμε, κύριε. Ναι, γεια σας. Εδώ βλέπετε ένα τρακτέρ, ένα αργόνι, ώστε το καλοκαίρι να έχει έτοιμο το χωράφι, ώστε να μην έχει χόρτα, διάφορα χορτάρια. Και επίσης το καλοκαίρι θα έχει πολύ ζέστη, το οποίο δεν θα μπορούμε να κάνουμε δουλειά επειδή θα έχει σκόνη και άλλα πράγματα. Βλέπετε στη διαφάνεια λοιπόν ότι είμαστε το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης κλητορίας Ακράτας. Βάζουμε 2 ονόματα εδώ. Ο νονός μας τελευταία μας έδωσε 2 ονόματα. Θα σας πω στην πορεία γιατί έχουμε αυτά τα 2 ονόματα, να το θυμάστε αυτό. Και γιατί θα σας καλέσουμε? Γιατί σας καλωσορίζουμε? Να μην σας καλωσορίσουμε? Γίνεται λοιπόν μεγάλος λόγος για την περιβαλλοντική εκπαίδευση. Αν δεν απατώμε, κάνετε και περιβαλλοντικό πρόγραμμα στο σχολείο? Κάνετε? Δεν κάνετε? Κάνετε. Ωραία. Τι εννοούμε όμως όταν μιλάμε για περιβαλλοντική εκπαίδευση? Σκεφτήκατε λίγο σκεφτήκατε αυτό? Με τους σταλακτίτες και τους σταλαγμίτες που είδατε. Σπήλαιο λιμνών. Δάση, βλέπετε εδώ. Αυτή είναι η λίμνη, είναι μια λίμνη, παιδιά, δεν είναι θάλασσα. Είναι η λίμνη Τσιβλού, βρίσκεται στην περιοχή της Ακράτας, στη Ζαρούχλα. Και ανήκει και αυτή στην προστατευόμενη περιοχή που είπαμε πριν. Τώρα που απευθυνόμαστε, όπως είπαμε και πριν, και σε ενήλικες αλλά και σε μαθητές από νηπιαγωγείο μέχρι και λύκειο, όλων των βαθμίδων. Σε κάποιους συγκεκριμένους νομούς, να μην σας τους πούμε και σας κουράζουμε. Επίσης, κάνουμε σεμινάρια για εκπαιδευτικούς, αλλά και σε διάφορες άλλες κοινωνικές ομάδες απευθυνόμαστε. Είπαμε ότι το κέντρο φιλοξενείται στη μαθητική εστία της κλητορίας. Θα δείτε ποιους χώρους διαθέτει στα γρήγορα. Η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων που είμαστε και περιβάλλουμε εκεί αρκετά για να καλύψει τις ανάγκες μας.
Όχι όμως για να καλύψει και την απληστία μας. Καταλαβαίνετε, φαντάζομαι, την απληστία, έτσι. Ότι όλο ζητάμε, δεν ευχαριστιόμαστε με τίποτα. Και αυτό δεν είναι σωστό. Να βάλουμε και το... Ποιο βιντεάκι. Να ξεμουτιάσουμε από τη γράπτα. Έλα. Κεφάλι. Κουνήστε κεφάλι. Μαλακά. Μην το ξεκινώσετε. Πάμε. Κουνάμε με το δεξί μας χέρι και πάμε το αριστερό μας γόνατο. Το αριστερό μας γόνατο. Και με το αριστερό χέρι το δεξί μας γόνατο. Και χτυπάμε. Ωραία. Αυτό. Ξεμουτιάσατε λίγο, δεν το φύγατε. Όχι τόσο. Το γυρίζεις στο σαρκάδι, εσύ και κλάτσα. Όπως καταλάβατε, παιδιά, ξέρετε γιατί ήρθαμε εδώ. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Για να γνωριστούμε καλύτερα, γιατί μπορεί εσείς να ακούσατε τα ονόματά μας, αλλά εγώ δεν έχω ιδέα ποιοι είσαστε. Και ήρθε λοιπόν η ώρα να γνωριστούμε καλύτερα. Και ο πρώτος τρόπος φυσικά για να γνωριστούμε ποιος είναι, να πούμε τα ονόματά μας. Προσέξτε όμως πώς θα τα πούμε τα ονόματά μας, με έναν διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, θα χτυπάω. αφού θα συζητήσουμε τι κάνεις στο δέντρα. Έλα, για τελειώσατε κι εσείς. Τελειώνετε. Τελειώσαμε. Ωραία, λοιπόν. Τώρα λοιπόν ξαναγυρίζουμε, κοιτάμε τον κύκλο και κάθε ένα ζευγάρι θέλω θα παρουσιάζει ο καθένας το τέρι του, ποιος είναι, και θα μας λέει τι του αρέσει και τι δεν του αρέσει. Και μετά το ίδιο θα κάνει το ένα άλλο παιδί για το πρώτο. Ναι. Του αρέσει το δέντρα και δεν του αρέσει η πάρκα. Μάλιστα. Το δεχόμαστε. Έχει δικαίωμα. Βασίλη, πες μας και εσύ γιατί. Της αρέσει τη Τζοτζίνα η ζωγραφική πιο πολύ και να παίζει με τις φίλες της. Μια χαρά. Και τι δεν της αρέσει καθόλου? Τα μαθήματα του σχολείου. Για να κάνετε να ξεσουράζετε όλη μέρα. Περπατάμε για να περπατάμε. Περπατάμε για να περπατάμε. Ωραία. Και όταν πω stop, σταματάμε. Εντάξει? Ναι. Λοιπόν, πάμε πάλι. Θα σου πάω. Γεια σου, Μπόδια. Γεια σου, Παραλίνα. Τώρα λέω και μία καλησπέρα. Stop. Κάτω όλη μια περίεργη γκριμάτσα. Ωραία. Πάμε. Και θέλω τώρα να κάνετε όλοι μία πολύ θλιμμένη γκριμάτσα. Θλιμμένη. Ωραία. Και έναν που ακουμπάω, θέλω να πέσει και έναν ήχο που να ταιριάζει με τη γκριμάτσα. Το οποίο να ακουμπάω. Κυρία. Σιγά, σιγά, σιγά. Καλό νούμερο. Ποιο νούμερο, ποιον είπες νούμερο? Νούμερο, τι κάνετε εδώ? Κόβουμε ξύλα. Γιατί? Για να σταθούμε. Να κοιτάμε. Όχι. Και τότε πώς το... Ξέρετε πολύ όμως να βγάλω. Και όσοι δεν έχουν μέσα κείμενα, μπορείς να τι γίνεται εδώ? Κόβουμε ξύλα και σπουδάζω. Αν είσαι έτοιμο. Όχι. Χωρίς άδειες πως κόβετε το δέντρα. Για μιλάς. Να σας μάθω και έφτασε ξεράκι στο σπίτι. Τα ξύλα αφήστε τα κάτω. Ωραία. Νούμερα. Ένα φραγμό.
να είναι χελμός. Προς την επόμενη περιοχή. Δεν επιτρέπεται. Τι σημαίνει εδώ πέρα, γιατί τόση παγούρα? Να, αυτός ο κυνηγός του Τσάκη ακόμη ο Ζάκης. Μα γιατί κύριε κυνηγέ σκότωσε το Στεφάνι το Ζάκη? Δεν συμφωνείτε κι εσείς? Αυτό το άμυρο που είναι, γιατί το σκοτώσετε? Τι λες μωρή, λαγός είναι. Ωραία, και το πουλήσουμε. Αυτό το λαγό, γιατί το σκοτώσετε λοιπόν? Για να φάμε. Εγώ βέβαια είμαι σε αυτή την 30 χρόνια. Εγώ είμαι με τον κυνηγό. Πώς εσείς η οικογένειά μου, κυρία μου? Τώρα που το λέτε, τι έρχεται? Βουνό υπάρχουν, ζώα είναι. Αν δεν σκοτώσουμε, πώς θα... Τι λες μωρέ τσόκαρο, επειδή σε ψηφίζουν τα λες όλα αυτά. Μα δεν τα λέτε ότι με ψηφίζουν. Εσείς τι λέτε, κύριε... Βουδάβρε. Εμάς δεν πέφτει όμως. Εμείς μας δίνουμε, αυτό είναι άβρε. Μας βάζουν και μας τρώτε. Κύριε Δασκάλα, εσείς τι λέτε, λοιπόν? Τι να πω, ψυχή έχει κι αυτό. Και αυτός ο κυνηγός επεμβαίνει στην διατροφική αλυσίδα καταστρέφοντας. Μα για να καταλάβω, δεν πιστεύω κύριε. Εσείς τι λέτε, κύριε όπως έγινε όμως, Πρέπει τι. στην περιοχή να μην σκοτώνουν ζώα. Δεν μαζί με αυτούς τους νόμους, εδώ και 30 χρόνια μας έχετε πείσει. Άιντε! Δήμαρχε, έμαθα για την καπέλη γη. Θέλω να την εξαγοράσω. Πόσο κάνει? Κοίτα, για να την αγοράσεις θες πολλά. Και εγώ και οι συναδέλφοι μου. Θέλουμε να ενισχύσουμε τα οικονομικά. Γι' αυτό άκου. Εγώ θέλω 2 εκατομμύρια. Ο δασολόγος θέλει. Κοίτα να δεις. Αν δεν θέλω περίπου 50.000. Δεν είναι τίποτα, μην ανησυχείς. Ξέρω ότι τα βγάζεις γρήγορα. Ενώ ο δάσκαλος. Δεν ξέρω, ένα εκατομμύριο στην πέρα. Λίγα ίδια. Ξέρεις πώς να φέρεις. Και έχω και τον αντιδήμαρχο, ο οποίος είναι καλός. Θα ήθελα 2 εκατομμύρια για την ταπανάει. Έχω συνεννοηθεί με τον Γερμανό Χούμσκτερ, ο οποίος θέλει τα λεφτά. Μας το ξεχρώσουμε τίποτα. Γρήγορα λεφτά, γιατί τα χρειαζόμαστε. Εντάξει, αύριο όλα τα λεφτά σε όλους θα είναι παραδομένα στα σπίτια σας και σε εσάς. Για να είμαστε και εμείς ευχαριστημένοι και εσύ. Εντάξει, κλείσει. Ναι. Θα ψαρέψω τον αντιδήμαρχο να δω τι σχεδιάζουν. Προς το παρόν, εσείς βρείτε μια λύση και γρήγορα. Τι θα κάνουμε, πρόβλημα μεγάλο. Βασιλάκο, θυμάσαι τον λόφο που κάει και προχτές? Ναι. Να σου πω καλό μου, μήπως μπορείς να μου πεις τι πρόκειται να κάνετε με αυτό το λόφο? Έχουμε κανονίσει, εγώ και ο Δήμαρχος, Δεν θα ψηφίσεις πόσο, χωρίς το αντάλλαγμα? για να και θα την αγοράσει ο Καράφλαστη. Εκεί που κάνει. Μάλιστα. Πόσο θα σας δώσει? Εμένα θα μου δώσει 2 εκατομμύρια, το Αλέξη τα περισσότερα, από όλους τα περισσότερα και εμένα 2 εκατομμύρια. Μάλιστα. Σου άρεσε. Σε ευχαριστώ Βασίλη μου. Και για αντάλλαγμα, εγώ... τι να κάνω για αντάλλαγμα. Πες και εσύ βέβαια. Και για αντάλλαγμα θα γίνει αυτό που ήθελες πάρα. Ωραία. Η συνεδρίαση για την καμένη έκταση γης. Έχουμε αυτούς που είναι υπέρ για να το αναδασώσουμε και αυτούς που είναι υπέρ για να χτιστούν κτίρια. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω να έχουμε κάποια λύση, πείτε μου γνώμες. Εσείς τι θέλετε? Εγώ. Τι θέλω. Εσείς. Εσύ. Τα προβλήματα που έχετε. Να πάρει τα πρόβατα από πίσω.
πιστεύετε για αυτό το θέμα? Εγώ και η ομάδα μου πιστεύουμε ότι αν χρησιμοποιηθεί αυτή η έκταση γης ως κτίρια, ξενοδοχεία, οτιδήποτε τουριστική προορία, μπορούμε να ενισχύσουμε την οικονομία. Ένσταση, κύριε. Κύριε Δημάρχε. Πρέπει να μιλήσω. Ακούστε. Άμα χαθεί όλη αυτή η δασική έκταση, θα είναι καταστροφικό για το χωριό μας. Πρώτον, δεν θα υπάρχει πράσινο. Δεύτερον, η ομορφιά όλου του τόπου μας, πολύ όμορφου τόπου μας βέβαια, θα χαθεί. Και θα χάσει και ο βοσκός το προβολάτε που δεν θα τήρεται. Επίσης, καλύτερο είναι να βάλουμε πράσινο παρά τα λεφτά. Να αναπνέουμε θέλουμε, όχι να σου πέσει πολυκατοικίες στο άραβα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να χτιστούν ξενοδοχεία και πολυκατοικίες. Είμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Η κρίση έχει χτυπήσει και το χωριό μας. Δεν μπορούμε. Χρειαζόμαστε ξενοδοχεία. Και όσο για το κτηνοτρόφο, θα πάρεις αποζημίωση σε μισό. Έκταση. Το πολύ 1,5. Μιλάει. Θα χάσετε. Έκταση. Σε αυτό που είπε ένσταση. Πρέπει να γίνουν δασικές εκτάσεις για το πράσινο της περιοχής. Και θα αναπνέουμε, θα πνιγούμε. Χωριό είμαστε. Δεν είμαστε μεγάλο πόλη. Δεν είμαστε Αθήνα. Δεν είμαστε Πάτρα. Δεν είμαστε Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, μέχρι σκεφτείτε κάτι άλλο. Μέχρι να φτιαχτούν όλες αυτές τις δασικές εκτάσεις, εμείς θα έχουμε πλουτίσει. Και το χωριό μας θα γίνει από την οικονομική κρίση. Οπότε, για σκεφτείτε λίγο. Δεν άκουσα ποτέ κανέναν από τους κατοίκους του χωριού μας να διαμαρτύρεται για οικονομικούς λόγους. Ποτέ. Λοιπόν, να ακούσουμε και τον αντιδήμαρχο. Τι έχεις να πεις, αντιδήμαρχε? Εγώ θέλω να χτιστούν ξενοδοχεία και να μας φέρει καλά λεφτά ο προτές. Μας πλήρωσε και γι' αυτό πρέπει να γίνει. Δεν το πιστεύω. Αστυνομία. Γεια σας. Να μάθετε κι εσείς να στρώνετε το κρεβάτι σας. Άρα, παίρνετε το δεύτερο σεντρό. Νι, το κάνουμε λίγο έτσι. Και μετά πάμε, παίρνουμε την κουβέρτα. Και το φτιάχνουμε το δωμάτι, το κρεβάτι έτσι. Έτσι. Και το φτιάχνουμε έτσι.